απλά είναι τα πράγματα. Εκεί που ο ΣΥΡΙΖΑ μα γιατί το φέρνουμε γύρω γύρω. Για τους ανεξάρτητους λέτε ή για τους δημαρίτες. Για τους ανεξάρτητους λέω. Για τους δημαρίτες δεν ξέρω αυτό, αν είναι. Αυτό περιγράφεται είναι συναλλαγή όμως. Όχι. Δεν είναι. Τι είναι. Γιατί νιώθει ασφάλεια. Νιώθει ασφάλεια πολιτική ατομική γιατί κρίνει με βάση το ατομικό. Αυτό ναι, που κρίνει λίγο, με βάση το ατομικό. Δεν είναι λίγο προσβλητικό αυτό για τους βουλευτές. Είναι για αυτούς που σκέφτονται έτσι. Είναι πράγματι. Κύριε Βούτση. Κύριε Σαμαράς, πρέπει να έχει αγανακτήσει και να έχει μετανιώσει πάρα πολύ που δεν άκουσε τις εισηγήσεις αυτών που τους σου έλεγαν να πάει μαζί με τις ευρωεκλογές για διπλή κάλπη. Ναι, για εθνικές εκλογές. Για τριπλή, πενταπλή τότε ναι, πια ήταν. Εντάξει. Που θα του έδινε μια δυνατότητα ενδεχομένως κάποιων ισορροπιών, συμψηφισμών, μια ενός εκλογικού κλίματος κτλ. Τώρα πια τα πράγματα είναι μια τριστρεπτά. Το είχαμε πει από το καλοκαίρι και εδώ στην εκπομπή σας ότι ανεξαρτήτως των 180 και της προεδρικής εκλογής και πριν από αυτή την εξέλιξη θα έχουμε ραγδαίες πολιτικές εξελίξεις διότι η κοινωνία πιέζει, οι δανειστές, παύλα, εταίροι δεν είναι διατεθειμένοι από ό,τι φαίνεται να διαπραγματευτούν τα ελάχιστα με την παρούσα κυβέρνηση καθώς βλέπουν ότι σύντομα θα αλλάξει σελίδα στην Ελλάδα και ταυτόχρονα διωγγώνονται, οξύνονται οι αντιφάσεις μέσα στο ίδιο το κυβερνητικό μπλοκ. Αυτή την κουβέντα είχαμε κάνει εδώ πριν από 2, 3, 4 μήνες. Και έρχονται τα πράγματα να δείξουν και στις τρεις πλευρές της αδυναμίας. Και με αυτή την έννοια δεν είναι να κάνουμε μια θεωρητική συζήτηση επί του συντάγματος, επί της τετραετίας, επί των 180, επί ποιον. Τα κόμματα βλέπουν, κρίνουν και για τη δικιά τους επιβίωση και για το μέλλον τους το τι θα κάνουν ως προς την προεδρική εκλογή. Έχει λήξει αυτό το θέμα. Δηλαδή και ο κύριος Καμένος, είδατε, ναι, μισό λεπτό, έχει λήξει. Δύο εβδομάδων είπε ότι. Εντάξει, ό,τι έχει αφορά, λήξει, αλλά. Άρα εσείς τι προβλέπετε τώρα, τι, δηλαδή. Αυτό που είπε χθες ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ. Πότε, ρε παιδί, δηλαδή πριν θα έχουμε σύντομες πολιτικές εξελίξεις. Είναι πολύ πιθανό και μάλιστα ως επιλογή, δηλαδή φυγής προς τα μπρος του ιδίου του Πρωθυπουργού. Με εδώ το φτάσατε να λέτε για 8-2. Σε σχέση με τις συζητήσεις που γίνονται στην Τρόικα και με το σκηνικό που ενδεχομένως θα στηθεί μιας ηρωικής εξόδου από αυτήν. Αυτό πέφτει. Να πάνε σε ρήξη με την Τρόικα και να πάμε σε εκλογές. Κάπου. Δηλαδή να φανεί ένα αφήγημα. Κλείνω, κύριε Κούρελ. Οποιαδήποτε πολιτική δύναμη, πόσο μάλλον η κυβέρνηση και η συγκυβέρνηση, χρειάζεται ένα αφήγημα για να πάει σε εκλογές ή και για να κρατηθεί στην εξουσία κάτω από το βάρος της κοινωνικής αράς. Αυτό το αφήγημα με πραγματικούς όρους, πραγματικής οικονομίας τα λοιπά, δεν μπόρεσε να σταθεί στα πόδια του, ούτε στις ευρωεκλογές ούτε ύστερα. Για χύψιζεντ λόγους. Άρα λοιπόν μάλλον τώρα και σε σχέση με αυτό ήταν και η παρουσία και η μη παρουσία Λαζαρίδη και οι οξύσεις χθες και τα λοιπά ανάμεσα στα κόμματα της κυβέρνησης. Άρα λοιπόν όλη η προσπάθεια από πλευράς της κυβέρνησης είναι να διαμορφωθεί ένα αφήγημα, όχι βέβαια στα όρια του Ζάπιου 1, 2, 3 κτλ. Δηλαδή τη τόσο μεγάλη αντίσταση, καταλαβαίνετε. Αλλά ένα αφήγημα αυτόνομη πορεία ότι φτάσαμε σε ένα στόχο. Και είναι πολύ πιθανό αυτό να έχει και τι πολιτικέ του παρενέργειε και τώρα, να σα κάνουμε, κάνουμε μια ερώτηση. Εσεί κυνηγώντα την αυτοδυναμία, που έχετε προβλέψει ότι είσαστε κοντά ή το είναι έχετε φτάσει, εν πάση περιπτώσει. Θα κάνετε συμπράξεις γενικότερα με κόμματα. Δηλαδή, είχαμε μια αίσθηση χθες, ακούγοντας και τις δηλώσεις της κυρίας Ρεπού την προηγούμενη εβδομάδα, ότι γίνονται κάποιες συζητήσεις. Δεν γίνονται συζητήσεις, κάτι να κατέβετε μαζί με τη Δημάρ. Θα θέλατε εσείς να κατέβετε μαζί. Τι έχει γίνει. Τη Δημάρ έχει το συνέδριό της αύριο, όπου όλα θα τεθούν επιτάπητος από την πλευρά τους. Έχουν διαφορετικές απόψεις. Θα ήταν άκομψο. Εμείς, ας πούμε, και με το σημερινό σχετισμό δυνάμεων, να υπαγορεύσουμε το τι θα γίνει. Ναι. Από την πλευρά μας. Είπε ο κ. Γκέρογλου όμως ότι τάζεται σε κάποιους βουλευτές, όχι της Δημάρ, γενικά το είπε. Για ανεξάρτητους, ας πούμε, και ναι, τα λοιπά. Ναι, ότι τάζεται. Τάζεται ωφελήματα. Αυτό που περιέγραψε ο κ. Τέτοια πρόθεση σε σχέση με του 180 ή μάλλον του 121 δεν έχουμε. Με ποια έννοια το λέω, ότι όσοι ήταν από την πλευρά τους μέσα από την διακριτή δικιά τους πορεία να πάρουν θέση σε κοινωνικοπολιτικά αιτήματα ή σε κομβικές στιγμές του Κοινοβουλίου, σας θυμίζω την πρόταση Μομφής πριν από 13 μήνες, το κάνανε.
το πιστωθήκαν, το, θα το κεφαλαιοποιήσουν ή μπορεί, ας πούμε, να το αξιοποιήσουμε από κοινού και να το συζητήσουμε μαζί. Όχι, δεν είναι τόσο αγνά τα πράγματα. Με συγχωρείτε, κύριε Μούτση, παρουσιάζετε μια ιδανική κατά... Όχι, όχι, δεν είναι έτσι. Τόσο είναι. Ακούστε μια παρέμβαση και μετά απαντάτε. Δέστε μην έχετε το άγχος των στην εδρών. Στην αρχή είπατε, εμείς κανένα άγχος. Ο βρεγμένος βροχή δεν φοβάται, κύριε Βούτση. Να φοβούνται αυτοί, αυτοί οι οποίοι το παίζουν σήμερα. Λοιπόν, να μην ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση. Να πούμε όμως για το συγκεκριμένο. Στην αρχή είχατε πει ότι ξέρετε, όποιος έψηφισε μνημονιακούς νόμους μεσοπρόθεσμα και μνημόνια, δεν